subscriber και σήμερα θα κάνουμε αγώνες fidget spinner, τουρνουά βασικά fidget spinner, δηλαδή αρχίζουμε από το περιμετελικό και τελειώνουμε στο τελικό και έχω φτιάξει ένα ζευγάρι εδώ και πάμε να αρχίσουμε. Πρώτο ζευγάρι για σήμερα είναι αυτό εδώ. Ποιος θα σταματήσει πρώτο είναι το τουρνουά και πάμε να αρχίσουμε. Κάποια μέρα το έχω από την μεριά που φαίνεται πως γυρνάει. Και για να δούμε ποιο θα κερδίσει. Και ναι, νίκησε το Captain America. Περνάει στον τελικό. Είμαι τελικό, μπερδεύτηκα. Αυτό πάει νοκάουτ και αυτό περνάει. Το επόμενο ζευγάρι είναι αυτό εδώ. Όπα. Και εδώ. Ναι. Και πάμε. Να δούμε ποιο θα κερδίσει. Και νίκησε το μεταλλικό αυτό, το πολύχρωμο. Και περνάει αυτό και τώρα πάει νοκάουτ. Ο επόμενος αγώνας είναι αυτός εδώ. Το χρυσό, το μεταλλικό εναντίον το κόκκινο. Και πάμε. Θα κερδίσει. Ναι, νίκησε το χρυσό. Φυσικά δεν έχει σταματήσει ακόμα, αλλά ναι, νίκησε. Πάνω νοκάουτ αυτό, bye bye. Και αυτά τα τρία μεταλλικά έχουν περάσει στο μεταλλικό μέχρι τώρα. Και να δούμε το επόμενο, που είναι το πράσινο και το κίτρινο. Πάμε. Αυτό είναι ντέρμπι. Για να δούμε. Και ποιος νίκησε? Νίκησε το πράσινο. Knockout, περνάς. Και τώρα παίζει το Captain America εναντίον αυτό εδώ. Και, οπα. Και πάμε. Και γράψτε μου στα comments ποιος σας αρέσει πιο πολύ, ποιος fidget spinner σας αρέσει πιο πολύ από το Captain America. Αυτό εδώ, αυτό και αυτό. Και το Captain America είναι εδώ. Να δούμε. Και νίκησε το Captain America. Knockout. Όμως περνάει στο τελικό το Captain America, ξέχασα να το πω. Εδώ, το αφήνω. Να αναφέρεται κιόλας. Α, δεν φαίνεται, εντάξει. Εδώ. Μετά είναι αυτός ο αγώνας, είναι derby. Γιατί γυρνάνε και τα δύο πολύ γρήγορα. Βασικά επειδή γίνανε full γρήγορα αυτά, θα τα γυρίσω λίγο πιο χαμηλά. Ωραία. Αυτό το γύρισα πολύ χαμηλά. Καλά, μέχρι να τελειώσει τους αγώνες. Φανταστείτε να μην το έβαλα και χαμηλά.
Μετά θα σας δείξω ένα φοβερό κόλπο που μου αρέσει πολύ. Πιο καλά γίνεται με αυτό το fidget spinner. Θα το κάνω. Αλλά εντάξει, όχι, θα το κάνω στο τέλος. Και δεν μου έπεσε. Αυτό είναι τερμπάκι. Βαρέθηκα. Να περιμένω. Α, και γράψε και στα comments και ποιο είναι το πιο χάλια. Ανάμεσα από αυτά, τα τρία, τα δύο και το τρίτο και από αυτά που παίζουνε, που τώρα νομίζω σταμάτησαν. Χαμηλώς το μυστήρι γιατί φυσάει αέρας και νομίζω πως νίκησε το χρυσό. Αλλά δεν έχει σταματήσει. Και ναι, νίκησε το χρυσό, πάει τελικό μαζί με το Captain America. Εδώ θα βαρεθούμε. Και 3, 2, 1, και πάμε. Βασικά. Να τα γυρίσουμε και τα δύο λίγο χαμηλά. Εντάξει, δεν το γύρισα εδώ. Τώρα το γύρισα. Όσο ήθελα θα το γυρνάω γρήγορα. Παίζω με αυτό τώρα. Βρήκα μια ιδέα. Ναι. Δεν σταματήσω ακόμα κανένα. Μου φαίνεται πως νικάει αυτό εδώ. Κοιτάξτε. Όπα. Κοιτάξτε εδώ. Πώς είναι αυτό. Να δω το σκάλιο. Να δούμε. Ακόμα γυρνάει. Και αυτό.
Θα νικήσει. Μα δείτε χωρίς πλάκα. Εντάξει, τέλος πάντων θα δούμε από ποιο θα νικήσει. Και... Ακόμα γυρνάνε. Αυτό ακόμα γυρνάει και αυτό. Πόσο γρήγορα παίζει να είναι. Ποιος θα νικήσει? Ω, σταματάει. Αυτό σταματάει. Και... Θα νικήσει κανείς τον αμυστήρα. Κλείσε ένα αμυστήρα. Και νίκησε το Captain America, ναι! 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 Εγώ με το Captain America ήμουνα, είναι το αγαπημένο. Ναι, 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 ναι. Ναι. Ούψ. Και νίκησε το Captain America, ναι, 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 ναι. Αυτό ήταν το βίντεο, like, subscribe και bye.